Γεια χαρά! Λοιπόν, τρίτο και τελευταίο μέρος για το site της Ασημίνας. Θα σας δείξω το τελικό αποτέλεσμα. Δεν θέλω να σας πω περισσότερα για το πώς και για το γιατί. Θα σας εξηγήσω τώρα τις αποφάσεις που έχω πάρει. Έτσι, είδαμε στο δεύτερο μέρος, σας εξήγησα πράγματα, βγήκε λίγο μεγάλο και κουραστικό το δεύτερο μέρος. Αυτό δεν θα βγει τόσο μεγάλο. Promise. Εδώ τώρα θέλω να σας δείξω πώς αποφάσισα να κινηθώ όπως κινήθηκα. Θα σας δώσω ένα αρχείο PDF με όλες αυτές τις συμβουλές που ακολουθώ και εγώ για ένα site τέτοιου μεγέθους και εσείς θα μπορέσετε να το χρησιμοποιήσετε είτε με το Widgetizer είτε με το εργαλείο που χρησιμοποιείτε να φτιάξετε τη δική σας παρουσίαση, το δικό σας επαγγελματικό website καλύτερα, να έχει καλύτερη συνοχή, να είναι καλύτερο το αποτέλεσμα και εν τέλει να λειτουργήσει, έτσι. Δεν το φτιάχνουμε για να το βλέπουμε, το φτιάχνουμε για να εξυπηρετήσουμε έναν επαγγελματικό στόχο, να επικοινωνήσει κάποιος μαζί μας κτλ. Αυτά θα πούμε τώρα. Θα συνεχίσω με βίντεο για το Widgetizer, απλά επειδή θέλω να ακουμπήσω διάφορα ζητήματα που αφορούν σε μικρές επιχειρήσεις. Δεν θέλω να παραμείνουμε μόνο στην Ασημίνα και στο website, γιατί υπάρχουν και άλλοι κλάδοι οι οποίοι έχουν κάποιες ιδιαιτερότητες και τις οποίες θεωρώ ότι πρέπει να ακουμπήσουμε, πρέπει να σχολιάσουμε, πρέπει να συζητήσουμε. Όπως παρατηρείς, υπάρχει μια ησυχία εδώ, δεν κάνω καμία αναφορά στο AI, έτσι, σε όλη αυτή την κατάσταση που επικρατεί με το ChatGPT, με το Claude, με όλα αυτά τα εργαλεία που χρησιμοποιούμε για να κάνουμε τη ζωή μας ευκολότερη. Δεν σημαίνει ότι δεν ασχολούμαι. Το Widgetizer είναι ένα προϊόν που 99,95% έχει φτιαχτεί από AI όσον αφορά την υλοποίηση. Προφανώς η αρχιτεκτονική είναι δική μου. Βρίσκομαι πάρα πολύ κοντά σε όλη αυτή την ιστορία. Απλά για να φτάσω εκεί, νομίζω, κρίνω απαραίτητο να σας πω κάποια πράγματα τα οποία έχουν μεγαλύτερη σημασία από οποιοδήποτε AI. Έτσι, δηλαδή, στα επόμενα βίντεο θα αρχίσω σιγά σιγά να αναφέρω και πράγματα που έχουν να κάνουν με το AI και εργαλεία που θα σας βοηθήσουν να κάνετε τη ζωή σας πιο εύκολη. Οπότε πάμε να δούμε το site της Ασημίνας, να το κλείσουμε και θα σας πω και πώς θα προχωρήσουμε. Λοιπόν, καταρχάς, το site είναι διαθέσιμο και θα είναι πάντα διαθέσιμο σε σχέση με το website που είχα φτιάξει με το WordPress. Υπάρχει στην περιγραφή του βίντεο και μπορείτε να το συμβουλεύεστε κάθε φορά που θέλετε να δείτε κάτι ή οτιδήποτε έτσι. Λοιπόν, 5 σελίδες, αρχική, σχετικά, υπηρεσίες, συχνές ερωτήσεις και κλείστε ραντεβού. Η σελίδα επικοινωνίας. Ξεκινάω με μια πολύ μεγάλη φωτογραφία της Ασημίνας. Ξεκινάω με ένα γενικότερο μήνυμα. Θα δείτε ότι αλλάζω τρόπο που γράφω πράγματα, γιατί θέλω να σας δείξω. Δηλαδή, αν δείτε ότι δεν έχει κάποια συνοχή, ας πούμε, στο πρόσωπο, θα δείτε μιλάω και στο πρώτο και στο τρίτο πρόσωπο. Το κάνω γιατί θέλω να σας δείξω κάποια παραδείγματα. Γράφω, ας πούμε, με πολύ μεγάλα γράμματα το επόμενο βήμα σας με σαφήνεια. Έτσι. Αυτό το χρησιμοποιώ τώρα σαν ένα hook για να συνεχίσει κάποιος να διαβάζει, να καταλάβει περί τίνος πρόκειται. Γιατί ακριβώς από πάνω γράφω ότι πρόκειται για life and business coaching. Δεν υπάρχει περίπτωση να το χάσει κάποιος αυτός. Σίγουρα θα το δει αυτό. Περιγράφω τι ακριβώς συμβαίνει για να θέλεις να επικοινωνήσεις μαζί μου και μετά σου δίνω 2 επιλογές. Ή κλείσε ένα ραντεβού ή μάθε περισσότερα για μένα. Όπως είπα και στο προηγούμενο βίντεο, έχω μια ενότητα όπου αποδεικνύω ότι οι άνθρωποι με εμπιστεύονται για τις υπηρεσίες που προσφέρω. Έχω μια ενότητα όπου περιγράφω το πώς μπορώ να σας βοηθήσω, δηλαδή σε ποιους τομείς μπορώ να σας υποστηρίξω. Έχω πάλι μια απόδειξη ότι οι άνθρωποι με εμπιστεύονται. Έχω μια ενότητα που περιγράφω τι ωφέλη έχετε εσείς από όλη αυτή την ιστορία, γιατί για εσάς γίνεται όλη αυτή η ιστορία. Δεν γίνεται για να έχω εγώ πελάτες. Εγώ προσπαθώ να εξυπηρετήσω εσάς, έτσι, και να κερδίσω χρήματα από τη δουλειά μου, αλλά βοηθώντας εσάς. Υπάρχει μια διαφορά στο πώς το σκέφτονται αυτό μερικοί άνθρωποι. Okay. Θα το συζητήσουμε, γι' αυτό λέω ότι υπάρχουν κάποια τέτοια θέματα τα οποία θέλω να συζητήσουμε για πάρα πολύ μικρές επιχειρήσεις. Βλέπω κάποια λάθη εκεί πέρα. Δεν είμαι business coach. Την εμπειρία μου θα σας περιγράψω, απλά νομίζω ότι είναι καλό να τα συζητήσουμε κάποια τέτοια θέματα. Οπότε έχω μια ενότητα που περιγράφω τι κερδίζει κάποιος με το να συνεργαστεί μαζί μου και κλείνω δίνοντας την επιλογή σε κάποιον να επικοινωνήσει μαζί μου. Πάμε στη σελίδα σχετικά, ας γνωριστούμε καλύτερα, μπλα μπλα μπλα, ποια είναι η προσέγγισή μου, τα είπαμε και στο προηγούμενο βίντεο. Έχω μια ενότητα που σου εξηγώ περίπου περί τίνος πρόκειται, σου δίνω μια αίσθηση της ατμόσφαιρας που θα συναντήσεις, τι περιμένεις να βρεις όταν έρθεις να κάνουμε το πρώτο ραντεβού και η διαδρομή μου.
Έτσι, ως τώρα. Αυτές προφανώς οι ενότητες ίσως θέλουν λίγο μεγαλύτερη ανάλυση, αλλά εγώ εδώ πέρα θέλω να σου δείξω ότι και με μικρά κείμενα μπορείς να περιγράψεις και να φτιάξεις μια σελίδα που αναφέρεται σε σένα χωρίς να μακρηγορείς. Okay. Υπάρχουν περιπτώσεις που πρέπει να γράψεις πολλά πράγματα, υπάρχουν περιπτώσεις που δεν χρειάζεται να γράψεις και τόσα πολλά πράγματα. Αυτό θα το αποφασίσεις εσύ και θα σου δώσω μερικά εργαλεία στο τέλος για να δεις πώς μπορείς να το αποφασίσεις. Υπηρεσίες. Στις υπηρεσίες πρέπει να είστε αναλυτικοί, πάλι με μέτρο, δεν χρειάζονται υπερβολές. Τι υπηρεσίες προσφέρετε? Η Ασημίνα προσφέρει life coaching, έτσι. Μας λέει, ας πούμε, ότι μπορείτε να ξεκαθαρίσετε που βρίσκεστε και που θέλετε να πάτε, μπλα μπλα μπλα, σαφήνεια για τα επόμενα βήματά σας, περισσότερη αυτοπεποίθηση. Τι κερδίζετε από όλη αυτή την ιστορία? Άνθρωποι που έχουμε συνεργαστεί και με εμπιστεύονται την Ασημίνα, υπηρεσίες business coaching, μπλα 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 μπλα, και όλες οι υπόλοιπες υπηρεσίες οι οποίες δεν θέλουν ανάλυση, και τέλος, έτσι, μια κίνηση. Θες να κλείσεις ένα ραντεβού, πώς θέλεις να το δούμε μαζί? Πάμε στις συχνές ερωτήσεις. Επαναλαμβάνω πως στις συχνές ερωτήσεις καλό θα είναι να βάλετε όλα αυτά τα ερωτήματα που έρχονται, είτε τηλεφωνικώς, είτε με email, είτε σε συνέδρια, είτε σε συναντήσεις, που δεν πληρώνεστε για αυτές. Έτσι. Δηλαδή οι άνθρωποι σας ζαλίζουν. Σας ζητάνε πληροφορίες για πράγματα τα οποία έχουν να κάνουν με την πρώτη συνεδρία, με το τι να περιμένουν, αν είναι το ίδιο με την ψυχοθεραπεία. Όλες αυτές οι ερωτήσεις που έρχονται, μπορείτε να καθίσετε μια μέρα, τις βάλετε κάτω, ας πούμε, για να πείτε ότι πρέπει να τις απαντήσουμε. Okay. Και τέλος έχουμε την φόρμα επικοινωνίας, όπου στο Widgetizer ακόμα δεν υπάρχει δυνατότητα να βάλετε φόρμα επικοινωνίας με τον κλασικό τρόπο, όπου μέσα από το εργαλείο σας δίνεται δυνατότητα απλά να φτιάξετε μια φόρμα και να τη χρησιμοποιήσετε, γιατί είναι ο τύπος του site τέτοιος. Έτσι. Εγώ αυτή τη στιγμή έχω ήδη αναπτύξει και δοκιμάζω μια πάρα πολύ απλή υπηρεσία, όπου σε ένα μικρό βίντεο, δεν ήθελα να τον μπερδέψω τώρα σε αυτό γιατί είναι αλλού το θέμα αυτού του βίντεο, θα σας δείξω πώς μπορείτε να βάλετε μια φόρμα επικοινωνίας. Έρχεται πάρα πολύ σύντομα, είναι πανεύκολο. Αν έχετε ακουμπήσει το widget, θα είναι άλλο ένα widget, το οποίο λέγεται form, θα το βάζετε μέσα, θα βάζετε τα πεδία σας και αν το φιλοξενήσετε σε αυτήν την υπηρεσία που θα σας δείξω, απλά θα λειτουργεί. Τίποτα άλλο. Δεν θα ξανασχοληθείτε με φόρμες, updates, έσπασε η φόρμα, δεν ήρθε το email, δεν ξέρω εγώ τι. Okay. Για την ώρα, μία σελίδα με τα στοιχεία επικοινωνίας σας, με τα social media, με το χάρτη για το που βρίσκεστε, με το αν εξυπηρετείτε πελάτες σε άλλες πόλεις ή σε άλλες χώρες. Okay. Είναι αρκετό. Μην ξεχνάς ότι μιλάμε για μάλλον το πρώτο σου site που προσπαθείς να φτιάξεις μόνος σου ή μόνη σου. Okay. Και πάνω σε αυτό επαναλαμβάνω πως το Widgetizer φτιάχτηκε για σένα που δεν θέλεις να ασχοληθείς με όλα αυτά τα τεχνικά πράγματα, απλά έχεις το περιεχόμενο σου έτοιμο και με κάποια τουβλάκια Lego, σαν και αυτά που προσφέρει το Widgetizer, θα καθίσεις να χτίσεις και να πεις αυτή την ιστορία. End of story. Έτσι. Μπορείς να το χαζολογήσεις, αν έχεις κάποιες ερωτήσεις ή κάποιες απορίες, δεν ξέρω εγώ τι, οτιδήποτε. Όσον αφορά το περιεχόμενο, ήθελα να σου δείξω ένα παράδειγμα, ας πούμε, λέω εδώ. Όλα αυτά τα χρόνια η Ασημίνα έχει συνεργαστεί με επαγγελματίες μπλα μπλα μπλα. Okay. Θες να μιλήσεις σε τρίτο πρόσωπο, θες να μιλήσεις σε πρώτο πρόσωπο. Νομίζω ότι αυτό εξαρτάται από τον κλάδο, από το τι πελάτες κυνηγάς, από τη σχέση με τους πελάτες. Υπάρχουν χώροι που πρέπει να κρατήσεις μια απόσταση, υπάρχουν χώροι που πρέπει να έχετε λίγο πιο έτσι, προσωπικό στυλ στον τρόπο που γράφετε. Σε αυτό δεν μπορώ εγώ να βοηθήσω. Καλό είναι να το συζητήσετε με το ChatGPT ή με έναν επαγγελματία, ας πούμε, έτσι, να πάρετε κάποιες συμβουλές. Αλλά νομίζω ότι το γνωρίζετε ήδη. Δηλαδή, αναλόγως στους πελάτες σας, τον τρόπο με τον οποίο μιλάτε. Αν πάω στα σχετικά, ας πούμε, λέω, ας γνωριστούμε καλύτερα. Το γυρίζω εδώ. Απλά ήθελα να σου δείξω, ρε παιδί μου, ότι έχει να κάνει καθαρά με το περί τίνος πρόκειται. Τώρα θα πάμε σε ένα PDF να σου δείξω κάποια πράγματα για να καταλάβεις πώς θα αποφασίζουμε όλα αυτά. Λοιπόν, πάλι στην περιγραφή υπάρχει ένα link, ένα PDF, δεν σου πουλάω τίποτα, εγώ κάθομαι και τα φτιάχνω έτσι, του έφτιαξα και ένα εξώφυλλο να πούμε, με κάποιες πολύ πρακτικές συμβουλές. Αν δεν το βρίσκεις χρήσιμο, διώχτω, end of story. Εγώ θα σου δείξω απλά, μάζεψα εδώ πέρα τις σκέψεις που κάνω για ένα 5σελίδο site όταν θέλω να φτιάξω μια τέτοια παρουσίαση. Ξεκινάω με τις ερωτήσεις που συζητήσαμε και στο δεύτερο βίντεο, που πρέπει ένα website να απαντάει γρήγορα κάποια ερωτήματα. Τι ακριβώς κάνει αυτή η επιχείρηση? Γιατί να την εμπιστευτώ? Είναι για μένα? Θα μου προσφέρει αυτό που χρειάζομαι? Ποια είναι η επόμενη κίνηση που πρέπει να κάνω?
αφού επισκεφτώ το website? Έτσι, αυτές τις ερωτήσεις πρέπει να τις απαντάμε γρήγορα. Και για να τις απαντήσουμε γρήγορα θα πρέπει να δούμε κάποια πραγματάκια πριν να ακουμπήσουμε Widgetizer ή Elementor ή WordPress ή Webflow ή όποιο εργαλείο χρησιμοποιούμε για να φτιάξουμε websites. Έτσι. Τα αφήνουμε όλα αυτά στην άκρη. Την τεχνολογία, παίρνουμε ένα χαρτί, ένα μολύβι και απαντάμε σε αυτές εδώ τις ερωτήσεις. Η πρώτη ερώτηση. Τι είδους website χρειάζεται αυτή η επιχείρηση? Περί τίνος πρόκειται? Τι επιχείρηση είναι? Είναι τοπική επιχείρηση που βασίζεται σε επικοινωνία μέσω τηλεφώνου ή φόρμας? Είναι επιχείρηση που βασίζεται σε κρατήσεις? Μήπως χρειάζεται ένα πορτφόλιο? Μήπως χρειάζεται να δείξει ένα κατάλογο προϊόντων ή υπηρεσιών? Μήπως είναι επιχείρηση μαθημάτων ή προγραμμάτων? Μήπως είναι ένας χώρος εκδηλώσεων? Δηλαδή πρέπει πρώτα απ' όλα να δούμε πού ακριβώς βρισκόμαστε σαν επιχείρηση. Τι επιχείρηση είμαστε εμείς? Η Ασημίνα τι επιχείρηση είναι? Έτσι. Είναι μια επιχείρηση που βασίζεται σε επικοινωνία μάλλον μέσω τηλεφώνου ή φόρμας. Θα μπορούσε να έχει και κρατήσεις ραντεβού μέσα από ένα σύστημα online. Μάλλον. Okay. Δεν νομίζω, να μην λέω πράγματα που δεν γνωρίζω τώρα για το χώρο, έτσι. Ας μας πούνε οι ειδικοί, αν υπάρχει κάποιος που βρίσκεται από το χώρο, ας μας πει τι παίζει ακριβώς. Αλλά εκτιμώ ότι, γιατί πιστεύω ότι η Ασημίνα τα περισσότερα ραντεβού της είναι word of mouth. Δηλαδή, αν κάνει καλή δουλειά, να συστήνει τον άλλον και συνεχίζει έτσι, έχει το website, ίσως κάνει και κάποιες ενέργειες, αλλά νομίζω ότι αυτό είναι το κύριο κανάλι. Νομίζω ότι τηλέφωνο και φόρμα επικοινωνίας είναι αυτό που χρειάζεται. Οπότε ναι, πρέπει να πάρω μια απόφαση να καταλάβω τι είδους website χρειάζομαι. Γιατί αν χρειάζεσαι, ας πούμε, ένα σύστημα κρατήσεων, μπαίνει σε ένα άλλο μονοπάτι, σε μια άλλη συζήτηση. Αυτά είναι που θέλω να σας εξηγήσω. Γι' αυτό δεν θέλω να παραμείνω μόνο στην Ασημίνα. Ας πούμε, για την Ασημίνα εδώ θα πούμε ότι πρόκειται για μια τοπική επιχείρηση, μάλλον, εκτός και αν έχεις διεθνές πελατολόγιο, που βασίζεται σε επικοινωνία μέσω τηλεφώνου ή φόρμα. Το λέω αυτό παρακάτω. Άλλο πράγμα χρειάζεται ένας υδραυλικός που θέλει άμεση επικοινωνία από πιθανούς πελάτες και άλλο ένα μπουτίκ ξενοδοχείο που πρέπει πρώτα να χτίσει μια ατμόσφαιρα και μια εμπιστοσύνη, έτσι. Δεν είναι το ίδιο πράγμα. Θες έναν υδραυλικό σήμερα γιατί μάλλον έχει πάσει μια βρύση και τρέχουν τα νερά. Ένα ξενοδοχείο χρειάζεται μια άλλη αντιμετώπιση. Πρέπει να σου πει μια ιστορία διαφορετικά για να πετύχει το σκοπό της. Να κάνει μια κύρια ενέργεια. Και ποια είναι αυτή η κύρια ενέργεια? Κύρια ενέργεια που θέλουμε να κάνει ο επισκέπτης. Ποια είναι η βασική ενέργεια που πρέπει να κάνει κάποιος όταν μπει στο site? Για παράδειγμα, να κάνει κράτηση, να ζητήσει προσφορά, να κλείσει ραντεβού, να επισκεφτεί το χώρο, να εγγραφεί σε υπηρεσία newsletter. Πάντα κάμερα σε μένα. Εσύ μπορεί να πεις ότι θέλεις, παιδί μου, να εξυπηρετείς πολλαπλούς σκοπούς του website. Δίκαιο θα έχεις. Το θέμα είναι ότι θα πρέπει να πεις εκεί ακριβώς, σε εκείνο το σημείο, αν δεν μπορούσα να εξυπηρετήσω πολλαπλούς σκοπούς και έπρεπε να διαλέξω έναν. Γιατί με απειλούν με ένα όπλο στο κεφάλι και μου λένε διάλεξε έναν, αλλιώς την μπουνάω. Ποια θα πρέπει να διαλέξεις? Ποια είναι αυτή η ενέργεια? Θα ήθελες να χτυπήσεις το τηλέφωνό σου? Θα ήθελες να συμπληρώσεις μια φόρμα? Θα ήθελες να κάνεις μια κράτηση? Τι εξυπηρετεί αυτό το website? Εξυπηρετεί μόνο τις ανάγκες της παρουσίασης? Θες ένα website γιατί έχουν όλοι? Είναι κύρια ενέργεια και αυτό. Αρκεί να το ξέρεις, αρκεί να το πεις και να μην έχεις άλλου είδους προσδοκίες, πώς να το πω. Αν αυτός είναι ο σκοπός, είναι σωστός σκοπός. Έτσι. Θέλεις το όνομά σου, όταν κάποιος το πληκτρολογεί, να βγαίνει σε ένα domain, να βλέπει 5 πράγματα and that's it. Valid. Δουλεύει, λειτουργεί. Άρα πρέπει να το ξέρουμε αυτό. Ποια είναι η κύρια ενέργεια που θέλουμε να κάνουμε στο website? Ας πούμε, στο site της Ασημίνας καλό θα ήταν να πούμε ότι θέλουμε να κλείσει ραντεβού. Βάλουμε να κλείσει ένα ραντεβού. Στο να κλείσει ραντεβού θα μπορούσαμε να βάλουμε μια υποσημείωση ότι να κάνει και μια αναγνωριστική κλίση, ας πούμε, και να τα πούμε τηλεφωνικά, να ρωτήσει κάποια πράγματα. Αν δεν βρήκε όλες τις απαντήσεις στη σελίδα συχνές ερωτήσεις. Okay. Γι' αυτό την έχουμε αυτή τη σελίδα έτσι, εκεί πέρα στο κύριο μενού μας για να τη δει και να τις βάλουμε ερωτήσεις, παιδί μου, να διαβάσει και να δούμε αν τελικά την εξυπηρετούμε. Οπότε, αν χτυπήσει το τηλέφωνο, να ξέρουμε ότι μάλλον βρίσκεται πιο κοντά στο να κλείσει ένα ραντεβού. Μηχανισμός εμπιστοσύνης. Το είπα και στο προηγούμενο βίντεο. Γιατί μπορείς να μας αποδείξεις ότι κάνεις σωστά αυτό που μας λες? Πώς να το αποδείξεις? Έχουμε διάφορους τρόπους. Έχουμε κριτικές. Έτσι. Κριτικές πελατών. Αν και γενικά στο online κόσμο αυτό το πράγμα έχει κάποια προβλήματα, έτσι, μπορούν κάποιοι να το πειράξουν όλο αυτό, είναι κάτι σημαντικό. Πρέπει να έχετε κριτικές, να μαζεύετε κριτικές πελατών. Πιστοποιήσεις. Ή υπάρχει η έννοια της πιστοποίησης στον κλάδο σας? Αν η έννοια της πιστοποίησης είναι σημαντική, δηλαδή εγώ σαν επισκέπτης
στο site σου, πρέπει να δω ότι όντως έχεις αυτή την πιστοποίηση. Μπορεί να είναι οτιδήποτε, ρε παιδί μου, να θέλω να μου βάλεις μια δορυφορική κεραία και πρέπει να γίνεται μόνο από πιστοποιημένους συνεργάτες οι οποίοι έχουν την τάδε πιστοποίηση. Την έχεις αυτή ή να πάω στον δίπλα που την έχει? Ξέρω, δεν το βλέπω πουθενά στο site σου. Σου λέω διάφορα παραδείγματα για να καταλάβεις πόσο μεγάλο εύρος καλύπτει όλη αυτή η ιστορία. Ξεκάθαρη διαδικασία συνεργασίας. Έχεις συνεργαστεί με γνωστές εταιρείες, όπως σου είπα. Αν έχεις συνεργαστεί με εταιρείες που δεν τις ξέρει η μάνα τους, μην χρησιμοποιείς λογότυπα. Μην τις βάζεις, ας πούμε, με πάρα πολύ μεγάλα γράμματα. Δεν τις ξέρουμε ποιες είναι. Οπότε δεν μας πείθεις για κάτι. Αν έχεις όμως μια συνεργασία, ξέρω εγώ, με ένα μεγάλο τηλεοπτικό σταθμό, αν έχεις συνεργασία με μια μεγάλη βιομηχανία, χρησιμοποίησέ το, είναι σημαντικό. Προσπάθησε να πάρεις από αυτούς τους ανθρώπους έτσι 5 λόγια να γράψουν κάποιος από την εταιρεία και να μιλήσει για σένα. Παραδείγματα πριν και μετά. Μπορεί να προσφέρεις υπηρεσίες, ξέρω εγώ, ανακαίνησης. Θα ήθελα να δω πριν και μετά πώς έφτιαξες, ας πούμε, μια κουζίνα. Πώς ήταν και πώς την έκανες. Πραγματικές φωτογραφίες του χώρου. Λοιπόν, κοίταξε να δεις. Ναι, μπορούμε να φτιάξουμε φωτογραφίες σε δευτερόλεπτα πια. Οι φωτογραφίες που μπορούμε να φτιάξουμε, και είναι ένα θέμα που θα θίξω σε ένα ολόκληρο βίντεο, πρέπει να ξέρουμε γιατί τις χρησιμοποιούμε. Θα χρησιμοποιήσουμε φωτογραφίες που έχουμε φτιάξει με AI και όλα αυτά για να υποστηρίξουμε ένα μήνυμα κάπου που δεν χρειάζεται και ίσως χρειάζεται μια μικρή οπτική βοήθεια, αλλά για οτιδήποτε άλλο έχει να κάνει με τη δουλειά μας, για τον εαυτό μας, για το γραφείο μας, για τα έργα μας, για την οικοδομή μας, για οτιδήποτε, για τα προϊόντα μας θέλουμε αληθινές φωτογραφίες. Okay. Το να τις ενισχύσουμε, να τις φτιάξουμε χρώματα κτλ. Είναι κάτι που κάναμε πάντα. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις AI για να τις ενισχύσεις και να τις βοηθήσεις. Αλλά το μήνυμα, το κύριο πιάτο πρέπει να είναι αληθινό. Έτσι, μην μπερδεύεστε εκεί πέρα. Ξεκάθαρες τιμές. Έτσι. Ένας τιμοκατάλογος κερδίζει πάντα. Αν δηλαδή μου λες ακριβώς τι κοστολογείς τις υπηρεσίες σου, τα προϊόντα σου, δεν το συζητώ. Βοηθάει πάρα πολύ. Πορτφόλιο φυσικά, αν πρόκειται για μια δημιουργική δουλειά που χρειάζεται πορτφόλιο να μας δείξεις έργα σου. Και φυσικά, αν υπάρχει φυσική τοποθεσία και στοιχεία επικοινωνίας, δεν το συζητάμε αυτό το πράγμα. Μπορεί να σου φαίνεται περίεργο. Έλεγα να σας δείξω, δεν θα σας δείξω όμως, γιατί μπαίνουμε σε άλλα μονοπάτια websites που δεν έχουν στοιχεία επικοινωνίας. Δεν έχουν στοιχεία επικοινωνίας. Έχουν ένα Facebook link, μπαίνεις στο Facebook link, ψάχνεις να βρεις κάτι, δεν βρίσκεις, είναι κλειδωμένο. Έτσι κάνεις γύρω-γύρω από τον εαυτό σου. Αστεία πράγματα. Πάμε στην επόμενη ενότητα. Τρόπος λήψης απόφασης. Τι σημαίνει αυτό? Πώς επιλέγει ένας πελάτης αυτή την υπηρεσία, την επιχείρηση? Παράδειγμα. Επίγουσα ανάγκη. Πρόκειται για, σου λέω, έσπασε μια σωλήνα. Πρέπει να πάρεις τηλέφωνο ένα υδραυλικό. Αν μπεις να ψάξεις μπορεί και να χρειάζεται να ψάξεις έτσι, γιατί δεν υπάρχει κανένας γύρω, δεν σηκώνει κανένας το τηλέφωνο. Γρήγορα και εγώ θα πλημμυρίσουμε. Okay. Είναι ένας τρόπος που ψάχνει κόσμος για υπηρεσίες και προϊόντα. Με έρευνα και σύγκριση. Θα μπορούσε η Ασημίνα να πέσει εδώ πάνω. Δηλαδή κάποιος να βγει, εγώ ας πούμε που δεν έχω τέτοιο κύκλο και έχω ψάξει για υπηρεσίες ανθρώπων επαγγελματιών υγείας, έχω ψάξει έτσι. Έχω συγκρίνει, έχω διαβάσει, έχω μπει στα social media, έχω δει βίντεο στο YouTube, έχω μπει σε αυτή τη διαδικασία. Με καθαρά πρακτικά κριτήρια. 1 και 1 κάνει 2. Δεν με ενδιαφέρει το budget, θέλω αυτό, θέλω κάποιον συνεργάτη κοντά. Πάμε παρακάτω. Πες μου πόσο κάνει, πόσο θα διαρκέσει και πότε θα είναι έτοιμο. Πρακτικά κριτήρια. Κάποιος μπορεί να ψάχνει έτσι. Δεν σημαίνει όμως ότι είναι και επίγουσα ανάγκη. Γι' αυτό το έχω σε διαφορετικό bullet. Μεγάλη οικονομική απόφαση. Το τι σημαίνει μεγάλη οικονομική απόφαση για όλους μας σημαίνει κάτι διαφορετικό. Okay. Για σένα μπορεί να είναι σε μεγάλη σημαντική απόφαση να πεις ότι θέλω να κάνω 10 συνεδρίες με έναν business coach. Για μένα μπορεί να είναι 5. Για κάποιον άλλο μπορεί να είναι 2. Για κάποιον άλλο μπορεί να είναι 500. Έτσι. Είναι σχετικό. Αλλά είναι σημαντικό, αν πιστεύεις ότι το πελατολόγιο σου κρίνει τη συνεργασία μαζί σου ως μια μεγάλη οικονομική απόφαση, να το εξηγήσεις, γιατί αν πάρει αυτή την απόφαση, ποια αποτελέσματα θα δει από αυτή την επένδυση. Δηλαδή, όταν μπαίνει κάποιος σε μια διαδικασία να πάρει μια σημαντική οικονομική απόφαση, σημαίνει ότι επενδύει στον εαυτό του, είτε σε ένα προϊόν, σε ένα εργαλείο, σε μια συνεργασία, οτιδήποτε και αν είναι αυτό. Ως επαναλαμβανόμενη συνήθεια. Μπορεί κάποιος να ψάχνει να αγοράσει κάτι το οποίο θα σου πει να του το στέλνεις μια φορά κάθε 3 μήνες και να τελειώνει. Είτε είναι υπηρεσία, είτε του βγάζεις τους σκύλους βόλτα, είτε να βρίσκεστε μια φορά το μήνα να τα λέτε, είτε ένα προϊόν που χρειάζεται, οτιδήποτε και να είναι αυτό. Θέλω να σου πω διάφορους τρόπους που κάποιος μπαίνει στη διαδικασία να ψάξει εκεί έξω για υπηρεσίες. Υπάρχουν και άλλα, αλλά γενικά προσπαθώ να τα κρατήσω όσο πιο γενικά γίνεται για τα βίντεο που
ετοιμάζω παρακάτω να σου εξηγήσω πώς σκέφτονται οι άνθρωποι. Προσωπικότητα του brand. Πρόσεξε τώρα εδώ. Όταν λέμε ότι χτίζουμε ένα brand, πρέπει να έχει ένα ύφος. Παράδειγμα, ζεστό και φιλικό. Το ζεστό και φιλικό πώς βγαίνει σε ένα website? Βγαίνει από τις φωτογραφίες, βγαίνει από τα κείμενα. Δυναμικό και έντονο, επίσης. Ήρεμο και premium. Παιχνιδιάρικο και ενεργητικό. Σοβαρό και επαγγελματικό. Τίμιο και αυθεντικό. Πώς τα βγάζεις όλα αυτά? Θέλω να σου πω, για παράδειγμα, η Ασημίνα δεν θα μπορούσε να έχει ένα παιχνιδιάρικο ύφος στα κείμενα. Ένας παιδικός σταθμός όμως θα μπορούσε. Γιατί ναι, δεν αναφέρεται στα παιδιά, αναφέρεται στους γονείς των παιδιών. Αλλά εντάξει, και σαν ύφος θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει, ξέρω εγώ, παστέλ χρώματα και κάποια cartoons και κάποια illustrations και μια γλώσσα έτσι λίγο πιο ευχάριστη, πιο εύθυμη, να φέρει πιο κοντά ίσως ένα γονιό, να καταλάβει ότι πρόκειται για ένα φιλικό περιβάλλον κτλ. Όταν μιλάμε για μια υπηρεσία σαν και αυτή που προσφέρει η Ασημίνα, εγώ μάλλον θα πήγαινα σε κάτι σοβαρό και επαγγελματικό. 1, 2, 3, εγώ μια Ασημίνα, προσφέρω αυτές τις υπηρεσίες. Δεν θα ήθελα να είναι πάρα πολύ απόμακρο, αλλά θα ήθελα να υπάρχει, να δημιουργήσω μια απόσταση για να καταλάβει άλλος ότι όταν λέω life coaching δεν εννοώ ότι θα σε πάρω να σε πάω βόλτα στη ζωή. Έτσι, θα έρθεις να σε βοηθήσω με πολύ συγκεκριμένα πράγματα, οπότε πρέπει να δημιουργήσω μια απόσταση μεταξύ μας. Και αυτό που γράφω από κάτω στο σχόλιο, αισθητική δεν είναι διακόσμηση, επηρεάζει άμεσα το αν ο επισκέπτης αισθανθεί ότι αυτό το μέρος είναι για μένα. Δηλαδή, οι φωτογραφίες σου, το κείμενό σου, πρώτο ή τρίτο πρόσωπο, όλα αυτά μαζί στο τέλος πρέπει να καθίσεις να τα δεις ίσως με ένα πελάτη σου, ίσως με ένα υποψήφιο πελάτη σου, με ένα φίλο σου, με κάποιον άνθρωπο που μπορεί αντικειμενικά να σου πει αν αυτό που έχεις φτιάξει θα το δει ένας υποψήφιος πελάτης και θα πει ναι, εδώ είμαι εγώ. Με αυτόν τον άνθρωπο νιώθω ότι μπορώ να συνεννοηθώ. Όπως αυτή η εικόνα που έχω σχηματίσει εγώ εδώ, και είναι συγκεκριμένη εικόνα που παίρνεις σε αυτό το κανάλι από μένα, έχει ένα συγκεκριμένο σκοπό. Okay. Είμαι φιλικός, τα λέμε, προσπαθώ να είμαι αναλυτικός και διατηρώ μια απόσταση. Δεν είναι ότι μπορείς να σηκώσεις 3 ώρα το πρωί το τηλέφωνο και να πεις θα πάρω τηλέφωνο το Γεράσιμο να ζητήσω βοήθεια για το website. Είναι κάτι το οποίο δεν το λέω, αλλά με τον τρόπο μου, μέσα από τα βίντεο μου, σου δείχνω ότι εδώ είμαι εγώ. Θα σε βοηθήσω, ψύχρεμα, ωραία, αλλά εκεί. Είναι μια εικόνα. Okay. Τι πρέπει να κυριαρχεί στο περιεχόμενο? Επίσης πολύ σημαντικό. Μεγάλη απόφαση. Όταν έχεις ένα ξενοδοχείο, πρέπει να δούμε υλικό, πρέπει να δούμε φωτογραφίες, πρέπει να δούμε βίντεο, πρέπει να καταλάβουμε, να μυρίσουμε την περιοχή που βρίσκεται. Αν πρόκειται για τις διακοπές μας, αν πρόκειται για μια επιχείρηση που δέχεται επισκέπτες οι οποίοι μπορεί να είναι το μοναδικό δεκαήμερο σε όλη τη χρονιά που θα κάνουν ένα break, έτσι, είναι πολύ σημαντικό να μας δώσεις μια εικόνα, γιατί δεν μπορούμε να πεταχτούμε να το δούμε, βρε παιδί μου. Ακούσαμε, μας το προτείνανε, διαβάσαμε reviews, κάναμε, ράναμε, αλλά θέλω να δω και μερικές καλές φωτογραφίες από το δωμάτιο, από το μπάνιο, από τις παροχές, από το χώρο, από την περιοχή. Okay. Αν πρόκειται λοιπόν για για μια τέτοια επιχείρηση, μάλλον χρειάζομαι εικόνες, χρειάζομαι κείμενο, χρειάζομαι διαδικασία και βήματα για το πώς μπορώ να έρθω στην περιοχή, με τι μέσα. Θα μπορούσα να έχω ένα κατάλογο υπηρεσιών, αν έχετε γυμναστήριο, αν προσφέρετε άλλες υπηρεσίες κτλ. Και φυσικά testimonials και social proof, αν έχουν πει αφήσει πράγματα, σχόλια καλά οι πελάτες, αν είστε στο booking, αν χρησιμοποιείτε όλες αυτές τις υπηρεσίες κτλ. Άρα είναι σημαντικό, ρε παιδί μου, να καθίσετε μαζί με τα άλλα. Συν αυτό να πείτε τι τελικά χρειάζομαι. Χρειάζομαι πολύ κείμενο, πρέπει να καθίσω τώρα να γράψω μέχρι να σκάσω, ή χρειάζομαι ένα balance. Η Ασημίνα, ας πούμε, δεν χρειάζεται πάρα πολύ κείμενο. Κρίνω. Χρειάζεται μια ισορροπία, περισσότερο κείμενο φυσικά για να περιγράψει τις υπηρεσίες, να απαντήσει σε ερωτήσεις κτλ. Αλλά θα ήθελα να δω και κάποιες φωτογραφίες από την Ασημίνα, από το χώρο της, από την ίδια, να καταλάβω. Ρε παιδί μου, έτσι δουλεύει αυτό το πράγμα. Τι να κάνουμε τώρα? Σε ποιον απευθύνεται το site? Δεν απευθύνεται σε όλους τους ανθρώπους. Δεν είναι απάντηση. Ποτέ δεν θα είναι απάντηση αυτή, όσο και να κορυδεύετε τον εαυτό σας. Ένα website απευθύνεται σε πολύ συγκεκριμένους ανθρώπους. Κάποιον κυνηγάτε για πελάτη. Υπάρχει μια περσόνα, έχετε στο μυαλό σας κάτι. Μην την ακούτε αυτή τη λέξη τώρα, μην τον μπερδεύετε πολύ μες στο κεφάλι σας. Επαναλαμβάνω, μην μπερδεύεστε. Είμαστε στο σημείο που προσπαθείτε μόνοι σας να φτιάξετε ένα website για οποιοδήποτε λόγο, τον οποίο δεν θα κρίνω εγώ. Δεν θέλετε να πάτε σε επαγγελματία. Θέλετε να το φτιάξετε μόνοι σας και καλά κάνετε. Πρέπει να καθίσετε να σκεφτείτε ποιον θέλετε για πελάτη. Okay. Τι εισόδημα έχει, πού βρίσκεται γεωγραφικά. Πρέπει να καθίσετε να τα σκεφτείτε όλα αυτά, γιατί όλα αυτά θα
παίξουν ρόλο στο πώς θα μιλήσετε, στο τι ύφος θα έχει το site σας κτλ. Okay. Πόσες σελίδες χρειάζονται πραγματικά? Εδώ πέρα έχω δει υπερβολές σε όλο το εύρος. Έχω δει sites τα οποία είναι μισή σελίδα, μισή κυριολεκτικά, δηλαδή είναι ούτε μία, τίποτα. Και έχω δει, ας πούμε, sites το οποίο θα μπορούσαν να είναι 3 σελίδες και είναι 75. Για κανένα λόγο, έτσι απλά για να φαίνεται ότι είναι μεγάλο το site. Δεν υπάρχει τέτοιος λόγος. Φτιάξτε όσες σελίδες κρίνετε ότι χρειάζεται για να πείτε την ιστορία σας. Έχετε μια ιστορία να πείτε. Έτσι, σε κάποιον άνθρωπο. Πρέπει να ξέρετε ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος, πρέπει να ξέρετε πώς θα πείτε αυτή την ιστορία και τι υλικό θα χρησιμοποιήσετε, τι εργαλεία θα χρησιμοποιήσετε. Okay. Και γι' αυτό, επαναλαμβάνω, το Widgetizer έρχεται σαν ένα κουτάκι, ένα κουβαδάκι με Lego που έχει τουβλάκια πολύ συγκεκριμένα και φτιάχνετε πολύ συγκεκριμένα websites. Έτσι. Δεν μπαίνει δηλαδή σε λεπτομέρειες, για γωνίες και δεν ξέρω εγώ τι. Θα είναι το site σας, αν το site σας μήνα σας αρέσει, μάλλον θα μπορέσετε να βγάλετε και σε ένα site σας μήνας πολύ κοντά. Okay. Συχνά λάθη. Πολλά κουμπιά, πολλά πράγματα να φωνάζουν. Όπως είπα, μην υπερβάλλετε. Χρησιμοποιήστε τα widgets του Widgetizer, αφήστε τους τίτλους να δουλεύουν με τις προτεραιότητες που έχουν ορίσει και πείτε την ιστοριούλα σας. Μην προσπαθήσετε να βάλετε πολλά χρώματα, μην προσπαθήσετε να βάλετε πολλά κουμπιά. Μην υπερβάλλετε. Εκεί είναι η ανασφάλειά σας, η ανεπάρκειά σας. Επαναλαμβάνω, δεν είναι... Μάλλον είναι σωστή αυτή η λέξη, διορθώστε με. Θέλω να πω ότι το γεγονός ότι δεν μπορείτε να σκεφτείτε τεχνικά σας βάζει σε μια διαδικασία να θέλετε να τα βάλετε όλα και μεγάλα. Όταν φωνάζουν όλα δεν φωνάζει τίποτα. Π.χ. βλέπω σκοτεινά dark websites για υπηρεσίες που έχουν να κάνουν με εστίαση. Γιατί είμαστε στην Ελλάδα, φως, ήλιος, μπλε. Γιατί μαύρο website? Okay. Δεν υπάρχει κανένας λόγος. Ψεύτικες πολύ generic φωτογραφίες. Αν δεν έχετε φωτογραφίες, βγάλτε. Αν δεν έχετε φωτογραφίες, μην φτιάξετε ακόμα το website. Πρέπει να βρείτε φωτογραφίες. Οι ψεύτικες φωτογραφίες λένε κάτι άλλο. Ό,τι χρησιμοποιείτε στέλνουν ένα μήνυμα, να ξέρετε. Πόσες φορές έχετε μπει σε ένα website και έχετε πει δεν ξέρω, δεν το πιστεύω εγώ αυτό τώρα. Δεν ξέρετε γιατί δεν το πιστεύετε. Μπορώ εγώ όμως να σας πω. Αν μου στείλετε link, να σας πω γιατί δεν το πιστεύετε. Γιατί έχει χρησιμοποιήσει ο άλλος, ας πούμε, στη σελίδα σχετικά μια φωτογραφία, την κλασική, εκείνη είναι το κλισέ, ας πούμε, που είναι ένας businessman και χαίρεται έναν σε χειραψία. Τι θες αυτή τη φωτογραφία? Δεν βοηθάει πουθενά. Alright. Γενικά σας τα εξηγώ, καθίστε, διαβάστε το. Έτσι. Απλά σας δίνω μια εικόνα τι θα βρείτε σε αυτό το PDF. Πώς πρέπει να ξεκινάει μια σελίδα. Είναι σημαντικό η αρχή μιας σελίδας, γιατί οι άνθρωποι, είπαμε, σκανάρουν. Στην αρχή θα διαβάσουν 5 πράγματα και μετά απλά θα κάνουν ένα μπλα και θα φύγουν. Να πάνε στην επόμενη, θα φύγουν γενικώς. Δεν υπάρχει κανένας που στρώνεται, φτιάχνει καφέ και είπε τώρα θα πλοηγηθώ μια σελίδα. Κανένας, ποτέ. Okay. Άρα πρέπει να προσέξετε πώς ξεκινάτε τη σελίδα σας και πώς τελειώνουν οι σελίδες σας. Συνήθως πρέπει να τελειώνει με ένα ξεκάθαρο επόμενο βήμα. Τα διάβασες? Θες να επικοινωνήσεις? Μήπως θες να μάθεις περισσότερα για μένα? Μήπως θες να δεις τις υπηρεσίες μου? Τι θες να κάνεις? Okay. Εμείς το δίνουμε εκεί διακριτικά και περιμένουμε, ας πούμε. Στο σχετικά, μπλα. Μήπως θες να κλείσεις ένα ραντεβού τώρα? Δεν θες? Okay. Συνέχισε. Δεν πιέζομαι. Γενικά βλέπεις, αυτό είναι, δεν έχει κάτι άλλο, σου λέω δεν θέλω να σου πουλήσω τίποτα, είναι οι σκέψεις μου μαζεμένες σε ένα πολύ απλό PDF όπου ήθελα να στις βάλω έτσι γρήγορα για να καταλάβεις ότι μπορείς να βγάλεις μια πάρα πολύ ωραία δουλειά. Αρκεί να προσέξεις κάποια πράγματα. Δέστε αυτά τα πράγματα, αν κάπου με χάνεις, εδώ είμαι εγώ, ρώτησέ με σχετικά με το PDF, αν θες να μου κάνεις και καμιά ερώτηση σχετικά με τον κλάδο σου ή έχεις ξεκινήσει τη διαδικασία, θες να δω ένα κείμενο, θες να δω μια φωτογραφία, θες να δω τι έχεις ετοιμάσει μέχρι τώρα για το site σου και θες μια άποψη, στείλτε μου. Okay. No charge. Δεν είναι τίποτα. Μια ματιά. Σου λέω αν θες μια δεύτερη γνώμη. Μην μου στείλεις τώρα το πάπυρο λάρους, ας πούμε. Και έτσι. Μιλάμε για 5 σελίδα websites. Οπότε ναι. Αυτά για την Ασημίνα, αυτά για το πώς μπορείς να δομήσεις. Βλέπεις ότι δεν έχει να κάνει τόσο με τα εργαλεία όσο με το να αφιερώσεις μία μέρα από τη ζωή σου, να νοικοκυρέψεις έτσι κάποια πράγματα και να καταλάβεις πρέπει να καταλάβεις εσύ βασικά ποιος είναι ο πελάτης σου, πώς πρέπει να δομήσεις το περιεχόμενο και πώς πρέπει να πεις αυτήν την ιστορία για να έχει νόημα όλη αυτή η ιστορία. Αυτά ως εδώ. Θέλω να αρχίσω να μιλάω και για κάποια άλλα πράγματα που αφορούν σε μικρές επιχειρήσεις. Θέλω να αρχίσω να κουμπάω λίγο AI και
Αν οι υπολογισμοί μου είναι σωστοί, ρε παιδί μου, μέχρι να αρχίσουν κάποια εργαλεία να έχουν νόημα, τα οποία θα είναι ή δωρεάν ή πάρα πολύ φθηνά για να τα χρησιμοποιήσετε στον υπολογιστή σας, θα δείτε πώς θα μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε σε σχέση με το widgetizer και να αρχίσουμε να μιλάμε με το website μας, να αλλάζουμε πράγματα, έτσι, να κάνουμε λίγο τη ζωή μας πιο εύκολη. Τέλος, απλά μια υπενθύμηση, όπως είπα τώρα, ξέρω σε ποιον μιλάω, δεν έχετε μάλλον GitHub, παρόλα αυτά έχω ένα link στο GitHub. Αν έχετε GitHub, ένα star εδώ, έτσι, προσπαθώ να φτάσω τα 100, οι περισσότεροι δεν έχετε GitHub, οπότε καταλαβαίνω ότι μην φτιάξετε για να πάτε να κάνετε star, δεν με βοηθάει αυτό. Αν έχετε ή αν έχετε ανθρώπους γύρω σας που θέλουν να χρησιμοποιήσουν, θέλουν να δοκιμάσουν το widgetizer, το βρήκαν ξέρω εγώ, ενδιαφέρον σαν project και μπορώ να αφήσω ένα αστεράκι. Οπότε ναι, αυτά για αυτό το βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο. Bye bye!